Γεια σας παιδιά, Jack Pan εδώ και σήμερα θα παρουσιάσω τους 10 top καλύτερους, όχι καλύτερους, όμορφους παίκτες στο Survivor. 10η πιο όμορφη παίκτρια είναι η Ειρήνη Παπαδοπούλου. 9η πιο όμορφη παίκτρια στο Survivor είναι η Σάρα Εσκενάζη. Και παιδιά, 8η ομορφότερη παίκτρια στο Survivor είναι η Ειρήνη Κολυζά. Και παιδιά, 7ος είναι ο Κώστας Αναγνωστόπουλος. Και 6ος παιδιά είναι ο Μάριος Πρίαμος. Και 5ος είναι ο Στέλιος Χανταμπάκης. Και παιδιά, 4η είναι η Λάουρα Νάριες. Και παιδιά, 3η είναι η Ευρυδίκη Βαλαβάνη. Και παιδιά, δεύτερος ομορφότερος παίκτης στο Survivor είναι ο Γιάννης Σπαγιάρας. Και παιδιά, φυσικά πρώτος και ομορφότερος και καλύτερος είναι ο Κώστας Βασάλος.